Κακή άμυνα. Θα κάνει και τη σέντρα. Κόρνερ στο 56. Ο Άγγελος Μπασινάς πάει να εκτελέσει το κόρνερ. Εδώ οι Έλληνες φίλαθλοι, κοιτάξτε στην εξέδρα. Έχουν βγει όλοι μπροστά. Ο Βρίζος και ο Χαριστέας και ο Δέλλας. Γκολ! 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 Το κάρφωσε! Γκολ ο Χαριστέας! Γκολ ο Χαριστέας! Τρελαίνει τον Ταλούς, τρελαίνει την Ελλάδα, τρελαίνει και εμάς. Ο Άγγελος Χαριστέας από την ίδια θέση που πριν ήταν εκεί. Ο Τσάρτας τώρα ήταν ο Μπασινάς. Γκολ! Τα πάει παντού. Γκολ! Νάτος ο Χαριστέας, το τρίτο του γκολ. Θα μας τρελάνουν όλους. Ξανά και ξανά, κοιτάξτε το, κοιτάξτε το, κοιτάξτε το, θαυμάστε το. Αλήθεια! Είναι αλήθεια! Η Ελλάδα είναι πρωταθλήτρια Ευρώπης. Είναι αλήθεια! Σφύριξε ο Μέρκ. Η Ελλάδα το κύπελο ψηλά. Ποιος να το πίστευε? Το όνειρο, το μεγάλο ταξίδι για την Ιθάκη είναι εδώ στη Λισαβόνα. Κλείνει όμορφα, κλείνει με τον καλύτερο τρόπο. Στον τελευταίο σταθμό. Θεέ μου, όπως άνοιξε, ναι. Θα έλεγα ότι ακόμα και ο πιο υπεραισιόδοξος Έλληνας που λέγεται Αλκέντας Πανακούλιας δεν θα μπορούσε να πιστέψει αυτό που θα γίνει σήμερα, που έγινε σήμερα. Η Ελλάδα είναι πρωταθλήτρια Ευρώπης. Βγάζει έξω τη Γαλλία, βγάζει έξω τη Τσεχία, κερδίζει και την Πορτογαλία 2 φορές. Οι Έλληνες στους δρόμους, οι Έλληνες στις πλατείες, οι Έλληνες στη Λισαβόνα, στην Αθήνα, στη Θεσσαλονίκη, στη Μελβούρνη, στην Αμερική, στη Γερμανία, όπου υπάρχει ελληνισμός. Η μεγαλύτερη στιγμή του ελληνικού αθλητισμού. Το είπαμε από την πρώτη στιγμή.